Καλημέρα, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι. Όπως γνωρίζουμε όλοι, πριν λίγους μήνες δόθηκαν στη δημοσιότητα τα νέα αναλυτικά προγράμματα σπουδών για όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Ανάμεσά τους και το νέο πρόγραμμα σπουδών της νεοελληνικής γλώσσας στο Δημοτικό Σχολείο. Σκοπός της σημερινής μου ομιλίας είναι να παρουσιαστούν μερικές σκέψεις σχετικά με το κατά πόσο το νέο πρόγραμμα για τη διδασκαλία της νεοελληνικής γλώσσας στο Δημοτικό φέρνει πράγματι το νέο και αν καταφέρνει να λύσει τις παθογένειες του υπάρχοντος αναλυτικού προγράμματος. Θα γίνει μια προσπάθεια να προσεγγίσουμε μια σειρά ζητημάτων που σχετίζονται με τη διδασκαλία της γλώσσας στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Πολύ συχνά, σε συζητήσεις μεταξύ συναδέλφων, διαπιστώνουμε έναν έντονο προβληματισμό σχετικά με το τι φταίει και οι μαθητές μας δεν μπορούν να κατανοήσουν ένα απλό λογοτεχνικό κείμενο ή ένα κείμενο στην ιστορία, την εκφώνηση ενός προβλήματος στα μαθηματικά ή αδυνατούν να απαντήσουν ολοκληρωμένα σε μια ερώτηση φυσικής. Τι ευθύνεται άραγε για την ομολογουμένως ολοένα και αυξανόμενη γλωσσική ένδια των μαθητών μας? Πώς αντιμετωπίζεται η διδασκαλία της γλώσσας στα ήδη υπάρχοντα αναλυτικά προγράμματα και τι αλλάζει με τα νέα? Προκειμένου να απαντήσουμε στα παραπάνω ερωτήματα, χρειάζεται κατά τη γνώμη μου να σταθούμε πρώτιστα στη σημασία της γλώσσας γενικά και στο γιατί η εκμάθηση της σωστής χρήσης της γλώσσας και των μηχανισμών της από τα πρώτα κιόλας χρόνια της μαθητικής ζωής του παιδιού είναι καθοριστική σημασία για τη μετέπειτα ζωή του. Σύμφωνα με το νέο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών της νεοελληνικής γλώσσας στο Δημοτικό Σχολείο, που αποτελεί συνέχεια των προηγούμενων αναλυτικών προγραμμάτων, η γλώσσα σχετίζεται κατά κύριο λόγο με την επικοινωνιακή και χρηστική λειτουργία της. Στους ευρύτερους σκοπούς, όπως αυτοί καταγράφονται στο νέο πρόγραμμα, διαβάζουμε ότι ένας από αυτούς είναι η γλωσσική, πραγματολογική και κειμενική ικανότητα των μαθητών-μαθητριών, που συνδέεται με την ανάπτυξη του λειτουργικού και κριτικού γραμματισμού ως προϋποθέσεων ισότιμης συμμετοχής στην κοινωνία και αξιοποίηση των κοινωνικών και επαγγελματικών ευκαιριών. Ενώ λίγο πιο κάτω αναφέρεται ότι ο σκοπός της διδασκαλίας της γλώσσας πρέπει να είναι εκτός των άλλων και η απόκτηση των κατάλληλων γλωσσικών δεξιοτήτων που επιτρέπουν στους μαθητές να συμμετέχουν ενεργά και αποτελεσματικά σε ποικίλες κοινωνικές περιστάσεις, πραγματοποιώντας το μέγιστο βαθμό τους επικοινωνιακούς τους στόχους. Αδιαμφισβήτητα, η γλώσσα προάγει την επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό όμως που εσκεμμένα αποσιωπάται από τους συντάκτες του νέου αναλυτικού προγράμματος είναι ότι η γλώσσα σημαίνει πάνω απ' όλα σκέψη. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρει η Κυριακή Καμαρινού στην κριτική που έκανε στο προηγούμενο αναλυτικό πρόγραμμα της νεοελληνικής γλώσσας στο Δημοτικό Σχολείο, γλώσσα και σκέψη είναι αλληλένδετες λειτουργίες στη διαδικασία της ανθρώπινης νόησης, όπου η γλώσσα επαναστατικοποιεί τη σκέψη και η σκέψη με τη σειρά της νοηματοδοτεί ανώτερα πνευματικά σχήματα. Η σωστή διδασκαλία της γλώσσας στο Δημοτικό έχει να κάνει κατά κύριο λόγο με τον τρόπο που θα μάθουν οι μαθητές να σκέφτονται και εν συνεχεία να εκφράζονται. Όταν η γλώσσα αντιμετωπίζεται μόνο σαν δεξιότητα επικοινωνίας, τελικά αποκόπτεται από τη νόηση. Οι τεχνικές διδασκαλίες περιορίζονται σε ένα πρώτο επίπεδο εξαρτημένων αντανακλαστικών που παραπέμπει, και ας υπερβάλλουμε ίσως, στην εκπαίδευση των ζώων. Αντίθετα, η παραδοχή της γλώσσας ως γλωσσικά αρθρωμένης νόησης σημαίνει την άμεση σύζευξή της διαλεκτικά με τη σκέψη. Στην πράξη, το κύριο είναι μέσα από τις μεθόδους διδασκαλίας της γλώσσας να διευρύνεται η νόηση και αντίστροφα, αναφέρει χαρακτηριστικά ο Μάρκος Κούφαλος στο άρθρο του για την ανάπτυξη του ανθρώπινου ψυχισμού και τη διδασκαλία της γλώσσας στο Δημοτικό Σχολείο. Αν δεν αντιμετωπίσουμε τη γλώσσα ως εργαλείο της σκέψης μας, θα οδηγηθούμε ως εκπαιδευτικοί να ακολουθούμε τις οδηγίες των αναλυτικών προγραμμάτων για μια μηχανιστική, τυπολατρική θα λέγαμε, διδασκαλία της γλώσσας μέσω κανόνων γραμματικής και συντακτικού, με απότερο στόχο να αναπτύξουν οι μαθητές μας δεξιότητες παραγωγής προφορικού και γραπτού λόγου, προκειμένου να επικοινωνούν σε συγκεκριμένα γλωσσικά περιβάλλοντα και μόνο. Για παράδειγμα, θα διδάξουμε τους μαθητές μας να γράφουν μια λίστα για ψώνια, να συμπληρώνουν μια αίτηση σε μια δημόσια υπηρεσία, να συντάσσουν ένα βιογραφικό για να το παρουσιάσουν σε μια εταιρεία ή θα είναι σε θέση να συντάξουν ένα σλόγγαν για μια διαφήμιση. Είναι αυτό μεμπτό, θα αναρωτηθεί κάποιος. Και βέβαια όχι, απαντάμε. Όμως ρωτάμε, είναι αυτό αρκετό για τη διαμόρφωση μιας προσωπικότητας που μέσω της γλώσσας θα μπορεί να εκφράζει τα συναισθήματά της, θα μπορεί να συντάσσει ένα κείμενο πλήρες νοημάτων, θα είναι σε θέση να ξεχωρίζει τελικά το πραγματικό νόημα πίσω από τις λέξεις? Δυστυχώς, τα υπάρχοντα σχολικά εγχειρίδια έχουν γραφτεί ακριβώς για να εξυπηρετούν αυτό το σκοπό.
με βασικό μεθοδολογικό άξονα για τη διδασκαλία της γλώσσας, την κοινωνική και επικοινωνιακή λειτουργία της, στο επίκεντρο της διδασκαλίας τίθεται το χρηστικό κείμενο. Ξεφυλίζοντας κανείς τα βιβλία της γλώσσας στο δημοτικό σχολείο, έρχεται αντιμέτωπος με μια πληθώρα τέτοιων χρυσομεθορικών κειμένων, όπως συνταγές μαγειρικής και προσκλήσεις σε πάρτι, μέχρι συνεντεύξεις, αγγελίες και διαφημιστικά φυλάδια, οδηγίες επιτραπέζιων παιχνιδιών και άλλα, ενώ τα λογοτεχνικά κείμενα καταλαμβάνουν μόλις το 1/5 κάθε ενότητας. Τόσο ο μαθητής όσο και εκπαιδευτικός χάνονται στην κυριολεξία σε ένα κυκαιώνα πληροφοριακών κειμένων, φτωχών και αδύναμων, με αποτέλεσμα η πληροφορία να παρουσιάζεται ως γνώση και το κείμενο να δίνεται μόνο ως πεδίο άσκησης κάποιου γραμματικού ή συντακτικού φαινομένου. Αυτό βέβαια που δεν λείπει από τα υπάρχοντα βιβλία και τα κείμενα που υπάρχουν σε αυτά, είναι ο ξεκάθαρος ιδεολογικός προσανατολισμός που δίνεται στους μαθητές. Η έννοια της ανταγωνιστικότητας, της ατομικής ευθύνης, η προβολή των ΜΚΟ και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, η σκόπιμη αποσιώπηση του συλλογικού αγώνα ως προϋπόθεση για την αλλαγή του κόσμου και τόσα άλλα, κάνουν ξεκάθαρο ότι οι μαθητές πρέπει να σκέφτονται με ένα συγκεκριμένο τρόπο και άρα να μιλάνε και να κατανοούν μια συγκεκριμένη γλώσσα. Τη γλώσσα που έχει ανάγκη το σύστημα, ώστε να μπορεί να γαλουχεί ανθρώπους αυριανούς εργαζόμενους χωρίς κριτική σκέψη, πυθύνιους προσαρμοσμένους στις ανάγκες της αγοράς. Προς αυτή την κατεύθυνση, άλλωστε, κινούνται και οι οδηγίες που δίνονται στους εκπαιδευτικούς για τη διδασκαλία της γλώσσας στο δημοτικό. Το νέο αναλυτικό πρόγραμμα, πατώντας σε όλα τα προηγούμενα, παρουσιάζει ως καινοτόμα και προοδευτική τη μεγαλύτερη αυτονομία στον εκπαιδευτικό της τάξης σε σχέση με το παρελθόν, καθώς, όπως αναφέρει, έχει στη διάθεσή του όλο το πρωτογενές υλικό προκειμένου να σχεδιάσει την πορεία διδασκαλίας για την τάξη του και να διαφοροποιήσει τους επιδιωκόμενους στόχους ανάλογα με τις ανάγκες των μαθητών-μαθητριών του. Μα το πρόβλημα που έχουν να αντιμετωπίσουν σήμερα οι εκπαιδευτικοί δεν έγκυται στην αυτονομία τους, δεδομένου ότι χρόνια τώρα οι εκπαιδευτικοί οργανώνουμε τη διδασκαλία μας, λαμβάνοντας υπόψη τις ανάγκες αλλά και το υπάρχον γνωστικό υπόβαθρο των μαθητών μας. Το πρόβλημα έγκυται στο πρωτογενές υλικό που υπάρχει και προσφέρεται στους εκπαιδευτικούς για τη διδασκαλία της γλώσσας. Τα κείμενα και οι πηγές που προτείνονται στα υπάρχοντα γλωσσικά εγχειρίδια αποτελούν το πρόβλημα, καθώς οδηγούν στην εσκεμμένη, όπως προείπαμε, απομάκρυνση από το λογοτεχνικό κείμενο και εστιάζουν σε κείμενα φτωχά, ενώ φτωχά νοημάτων και αξιών, που απομακρύνουν το μαθητή από τη δόμηση μιας ολοκληρωμένης σκέψης γύρω από την πραγματικότητα. Συνέπεια αυτής της υποβάθμισης της λογοτεχνίας, άλλωστε, είναι και η σοβαρή αδυναμία της πλειοψηφίας των μαθητών να εντοπίσει τα βασικά σημεία ενός κειμένου, να βρει τις λέξεις κλειδιά μιας παραγράφου, να κάνει μια περίληψη, να απαντήσει σε ερωτήσεις που σχετίζονται με το νόημα του κειμένου. Πολύ μεγάλη δυσκολία διαπιστώνεται ακόμα στη συγγραφή από τους ίδιους τους μαθητές κειμένων κάθε είδους. Στο νέο αναλυτικό πρόγραμμα της νεοελληνικής γλώσσας στο δημοτικό σχολείο γίνεται επίσης αναφορά στο πολλαπλό βιβλίο. Διαβάζουμε συγκεκριμένα ότι το διδακτικό βιβλίο, και μέσα σε παρένθεση ένα ή περισσότερα, όχι βέβαια με την έννοια ότι ο κάθε μαθητής θα έχει πολλά βιβλία, αλλά ότι αυτό το ένα βιβλίο δεν θα είναι κοινό για όλα τα σχολεία. Και δίνεται επίσης ιδιαίτερη έμφαση στη χρήση των ψηφιακών εργαλείων. Διαβάζουμε συγκεκριμένα ότι τα ψηφιακά εργαλεία συνδιαμορφώνουν το γνωστικό αντικείμενο, προσφέροντάς του νέες διαστάσεις και προοπτικής έκφρασης και δημιουργικότητας. Την ίδια στιγμή, αγαπητοί φίλες και φίλοι, που χύνονται κροκοδίλια δάκρυα για τις ατελείωτες ώρες που περνούν οι μαθητές μας μπροστά στις οθόνες του υπολογιστή, με ό,τι αρνητικές επιπτώσεις έχει αυτή στην ψυχοσυναισθηματική τους ανάπτυξη, αναγάγουμε το ψηφιακό εργαλείο σε συνδιαμορφωτή της γνώσης. Ας αναλογιστούμε λίγο τους υπαινιγμούς που βρίσκονται εντός αυτής της πρότασης. Πώς γίνεται ένα ψηφιακό εργαλείο από μόνο του να συνδιαμορφώνει το γνωστικό αντικείμενο? Είναι πολύ διαφορετικό να αξιοποιείται η τεχνολογία προς όφελος της κατανόησης ή της εξερεύνησης ενός γνωστικού αντικειμένου και πολύ διαφορετικό να της ανατίθεται ρόλος συνδιαμορφωτή. Ας μην ξεχνάμε άλλωστε ότι το ιδεολογικό περιεχόμενο του διαδικτύου ελέγχεται και καθορίζεται από αυτό που επιτάσσει η κυρίαρχη ιδεολογία. Οι πηγές στις οποίες παραπέμπουν τα ήδη υπάρχοντα σχολικά εγχειρίδια είναι πηγές που σχετίζονται άμεσα με τις κυρίαρχες αντιλήψεις για τη γνώση και το σύστημα αξιών που επιβάλλει το σύστημα. Και αλήθεια, με ποια εργαλεία θα κρίνει το παιδί στο δημοτικό την ορθότητα της πληροφορίας που καλείται να αλλιεύσει από το διαδίκτυο? Εστιάζοντας ως τώρα στις υποτιθέμενες αλλαγές που φέρνει το νέο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών της νεοελληνικής γλώσσας στο δημοτικό, αναρωτιόμαστε τελικά τι είναι αυτό το νέο και ποιο από τα υπάρχοντα προβλήματα της διδασκαλίας της γλώσσας έρχεται να λύσει. Μήπως την αποσπασματικότητα που επικρατεί στην παρουσίαση των γλωσσικών φαινομένων?
την έλλειψη συνοχής και ενότητας στη διδασκαλία της γραμματικής και του συντακτικού, την υπέρογγη ύλη, τον κατά γενική ομολογία ελλειπή χρόνο που αφιερώνεται από το αναλυτικό πρόγραμμα για τη διδασκαλία της γλώσσας. Ας δούμε λίγο τα πράγματα πιο συγκεκριμένα. Ξεκινώντας από το πρόβλημα της αποσπασματικότητας που επικρατεί στα σχολικά εγχειρίδια σχετικά με τη διδασκαλία της γραμματικής και του συντακτικού, θα ήθελα να σταθώ σε ένα παράδειγμα που προσωπικά μου έκανε τρομερή εντύπωση όταν για πρώτη φορά κλήθηκα να διδάξω στην 5η Δημοτικού. Το βιβλίο της γλώσσας στη συγκεκριμένη τάξη, πολλοί από εσάς το γνωρίζετε ήδη, ξεκινάει με το κεφάλαιο «Ο φίλος μας στο περιβάλλον». Στόχοι του κεφαλαίου είναι να φυγούμαστε ιστορίες, να περιγράφουμε γεγονότα, να χρησιμοποιούμε σωστά τους χρόνους των ρημάτων, να χρησιμοποιούμε επιρήματα, προθέσεις και προτάσεις που φανερώνουν χρόνο. Εν ολίγης, να ασχοληθούμε με το πώς εκφράζεται ο χρόνος με όλους τους τρόπους. Το πρόβλημα της συγκεκριμένης οδηγίας είναι ότι καλείται ο εκπαιδευτικός να μιλήσει στους μαθητές του μέσα σε δύο μόνο διδακτικές ώρες για χρόνους ρημάτων, επιρήματα, προθετικά σύνολα, δευτερεύουσες προτάσεις, δηλαδή για ένα σύνολο γραμματικών και συντακτικών φαινομένων, κάποια από τα οποία ακούει ο μαθητής για πρώτη φορά. Καλείται να βρει, για παράδειγμα, προθετικά σύνολα που εκφράζουν το χρόνο, χωρίς ωστόσο να γνωρίζει τι σημαίνει πρόθεση. Επιπροσθέτως, ενώ δεν έχει διδαχθεί τη διάκριση κύριας και δευτερεύουσας πρότασης, καλείται να αντιληφθεί ένα συγκεκριμένο είδος δευτερεύουσας πρότασης αυτής της χρονικής. Και εδώ προκύπτει ένα εύλογο ερώτημα. Για ποιο λόγο η διδασκαλία των δευτερεύουσων προτάσεων γίνεται αποσπασματικά σε διάφορα σημεία της ύλης, χωρίς καμία συνοχή και συνέχεια? Σε τι βοηθάει η αλήθεια της σκέψης των μαθητών, η αποσπασματική παρουσίαση των προτάσεων, αλλά και η οδηγία να εντοπίζουν μόνο τα διαφορετικά είδη μέσα στο κείμενο, χωρίς να υπάρχει καμία οδηγία πουθενά να δημιουργούν οι ίδιοι δικές τους προτάσεις? Ανατρέχοντας κανείς τα υπάρχοντα εγχειρίδια της γλώσσας στο δημοτικό, θα διαπιστώσει επίσης ότι αυτό που λείπει είναι μια συνοχή στη διδασκαλία των γραμματικών και συντακτικών φαινομένων. Με κεντρικό σύνθημα όλων των αναλυτικών προγραμμάτων, όπως και του νέου, τη σπυροειδή διάταξη της ύλης, το εκάστοτε γραμματικό φαινόμενο διδάσκεται αποσπασματικά από τα υπόλοιπα, χωρίς να δίνει τη δυνατότητα στο μαθητή να αποκτήσει αρχικά μια γενική και ολοκληρωμένη εικόνα του φαινομένου και στη συνέχεια να μπορεί να εμβαθύνει. Δεν υπάρχει δηλαδή μια οργανωμένη διδασκαλία της γραμματικής και του συντακτικού, αλλά αντίθετα μια επιδερμική προσέγγιση του εκάστοτε φαινομένου που σε καμία περίπτωση δεν βοηθάει το μαθητή στην εμπέδωσή του. Η εκπαιδευτική μας εμπειρία δείχνει ότι λόγω αυτής της προσέγγισης ένα μεγάλο μέρος των μαθητών μας δυσκολεύεται να διακρίνει τα μέρη του λόγου ακόμα και στις μεγάλες τάξεις του δημοτικού σχολείου. Το πρόβλημα σε αυτό δεν έχει να κάνει με το αν ξέρουν ότι, για παράδειγμα, το γελούν είναι ρήμα ή το αφιλοκερδός επίρρημα, αλλά με το ότι δυσκολεύονται να επιλέξουν τα κατάλληλα μέρη του λόγου για να παράξουν οι ίδιοι λόγο. Αν, για παράδειγμα, ένας μαθητής δεν έχει κατανοήσει τον ρόλο του επιθέτου, πώς θα το χρησιμοποιήσει για να κάνει την αφήγησή του περισσότερο ζωντανή? Αν δεν έχει κατανοήσει τη χρονική λειτουργία του ρήματος, πώς θα επιλέξει τον κατάλληλο χρόνο για να περιγράψει ένα αντικείμενο ή να αφηγηθεί ένα γεγονός? Επίσης, βασικό πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα τελευταία κυρίως χρόνια σχετικά με τη διδασκαλία της γλώσσας και όχι μόνο στο δημοτικό σχολείο, είναι η ποσότητα της ύλης αλλά και η δυσκολία που αυτή παρουσιάζει. Πολλές φορές ακούμε τους γονείς των μαθητών μας να αναρωτιούνται: «Μα πώς γίνεται τα παιδιά μας στην Τετάρτη Δημοτικού να μαθαίνουν πράγματα που εμείς μαθαίναμε στην Έκτη ακόμα και στο γυμνάσιο?» Η αλήθεια είναι ότι σε πολλές περιπτώσεις η ύλη είναι δυσβάσταχτη και δυσνόητη, κάτι που προκαλεί απογοήτευση στο μαθητή, που δεν καταφέρνει να την ακολουθήσει, αλλά και μια τάση παραίτησης από την προσπάθεια. Το πρόβλημα φυσικά της ύλης σχετίζεται άμεσα και με το πρόβλημα του χρόνου που δίνεται στα αναλυτικά προγράμματα για τη διδασκαλία της γλώσσας. Χαρακτηριστικό της σημασίας που δίνεται στην ουσιαστική διδασκαλία της γλώσσας στο δημοτικό είναι και το γεγονός ότι βάσει προγράμματος τα παιδιά στην 5η και την 6η διδάσκονται 7 ώρες νεοελληνική γλώσσα, 3 ώρες αγγλικά και 2 γερμανικά ή γαλλικά. Ενώ στις μικρότερες τάξεις, τα εργαστήρια δεξιοτήτων και τα αγγλικά καταλαμβάνουν 5 ώρες στο εβδομαδιαίο πρόγραμμα έναντι των 9 ή 8 ωρών που διδάσκεται το μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας. Αν και στο αναλυτικό πρόγραμμα, στο νέο αναλυτικό πρόγραμμα, επισημαίνεται ότι ο χρόνος σε συνδυασμό με τους επιδιωκόμενους μαθησιακούς στόχους αποτελεί σημαντική παράμετρο πλαισίωσης της διδακτικής διαδικασίας και δίνει τη δυνατότητα ευελιξίας του ρυθμού της τάξης σε σχέση με τον προτινόμενο χρονοπρογραμματισμό, ώστε ο χρόνος να καθορίζεται με βάση τις δυνατότητες, τις απαιτήσεις και τις ανάγκες της εκάστοτε μαθητικής κοινότητας, η έλλειψη διδακτικών ωρών για το μάθημα της γλώσσας σε συνδυασμό με τον όγκο της ύλης
οδηγεί πολλές φορές σε μια επιδερμική ενασχόληση με το κείμενο, το γραμματικό και το συντακτικό φαινόμενο, την παραγωγή γραπτού λόγου. Χαρακτηριστικό άλλωστε της έκτασης του προβλήματος αποτελεί το γεγονός ότι σε πολλά σεμινάρια εκπαιδευτικών οι δάσκαλοι μεταξύ μας αναφέρουμε ως πρωτεύον το λεγόμενο κυνήγι του χρόνου, αλλά και το διαρκές άγχος που νιώθουμε σε σχέση με την ολοκλήρωση ημί της ύλης. Ανακεφαλαιώνοντας, εύκολα κανείς συμπεραίνει ότι τα προβλήματα που καλείται να αντιμετωπίσει ο εκπαιδευτικός σήμερα δεν λύνονται μέσω των νέων αναλυτικών προγραμμάτων. Αντίθετα, οξύνονται ακόμα περισσότερο. Πρόκειται για μια όξυνση σκόπιμη, καλά σχεδιασμένη από πλευράς αστικής τάξης, την οποία χρειάζεται να αντιπαλέψουμε εμείς οι ίδιοι εκπαιδευτικοί. Είναι καιρός να συνειδητοποιήσουμε ότι καλός εκπαιδευτικός δεν είναι αυτός που ακολουθεί πιστά ένα νέο αναλυτικό πρόγραμμα, που βγάζει την ύλη, που συμμετέχει σε διαγωνισμούς και project, όπως μας ζητείτε, για να αξιολογηθούμε με άριστα. Δάσκαλος που θα φωτίσει τις παιδικές ψυχές και θα πάει τη σκέψη του σε ένα βήμα παραπέρα, είναι εκείνος που πάνω απ' όλα θα καλλιεργήσει στους μαθητές του την αγάπη για τη γνώση. Αυτός που θα εμφυσίσει αξίες και αρχές με εργαλεία του τα λογοτεχνικά κείμενα. Αυτός που θα διαμορφώσει περιβάλλοντα προβληματισμού, οδηγώντας το μαθητή από τα απλά στα σύνθετα. Θα διδάξει τη γραμματική και το συντακτικό, όχι με αποσπασματικό και εξηγημένο τρόπο. Θα αναδείξει την προέλευση των λέξεων και θα δείξει τη σύνδεσή τους με άλλες γλώσσες, ώστε οι μαθητές να διαμορφώσουν μια διαλεκτική κοσμοαντίληψη για την ενότητα του κόσμου. Είναι αυτός ο εκπαιδευτικός που θα μάθει τους μαθητές του να οργανώνουν τη σκέψη τους και να μπορούν να την εκφράσουν τόσο προφορικά όσο και γραπτά. Πάνω απ' όλα όμως, δάσκαλος με δέλτα κεφαλαία είναι ο εκπαιδευτικός εκείνος που με τη στάση ζωής του, με τη συμμετοχή του στο συλλογικό αγώνα για την αναβάθμιση της παιδείας μέσω μιας άλλης κοινωνίας, θα εμπνεύσει τους μαθητές του και θα αποτελέσει φωτεινό παράδειγμα για αυτούς. Ο εκπαιδευτικός που θα ορθώνει το ανάστημά του σε κάθε τι αντιδραστικό και αναχρονιστικό, που θα εναντιώνεται σε όποια αλλαγή γίνεται για την ακόμα μεγαλύτερη υποβάθμιση της δημόσιας και δωρεάν παιδείας, ο εκπαιδευτικός εκείνος που πάνω απ' όλα θα σκέφτεται πέρα από τα καλούπια που προσπαθούν να μας βάλουν. Γιατί όπως πολύ χαρακτηριστικά έγραφε και ο μεγάλος παιδαγωγός Δημήτρης Γλινός, ο δάσκαλος που θα υποχρεωθεί να καταπνίξει τη σκέψη του θα γίνει διπλά σκλάβος ή θα καταντήσει ψυχικά ανίκανος να μορφώσει τους άλλους. Ευχαριστώ.